ήταν Χριστούγεννα. Ο Μιλωνάς ο Μπαρμπανικολός σηκώθηκε μεσάνυχτα να φτιάξει τη γουρουνοπούλα του που είχε έτοιμη από βραδύς. Την αλάτισε. Ολότι. Τι σούβλησε. Σούβλα. Άναψε τη φωτιά του και κάθισε στο τζάκι να την ψήσει. Ξάφνου, από την καμινάδα, τρυπώνει ένα λυκοκατζαράκι. Μοντό, ίσα με μια πύχη. Μαυριδερό με κόκκινα μάτια, τράγινα πόδια και ένα κόκκινο φεσάκι στο κεφάλι. Στο χέρι του κρατούσε μια βεργίτσα και στην άκρη της βεργίτσας κρεμόταν δεμένο ένα βατραχάκι. Πηδώντας αστεία σαν μαϊμού, πήγε και στάθηκε κοντά στο Μιλωνά και του βγάλε τη γλώσσα του. Ναι! Μπάρμπα. Ω, πάνω απ' όλα, πρέπει να σου πω καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα και τσέλανε. Και τώρα πώς με λένε, θες να μάθεις. Ναι, αυτό θέλω να μάθω. Μπαρμπατό μου. Μπαρμπατό, μπαρμπαπατό δηλαδή. Απατός μου. Απατός. Και τι καλοψίδεις εκεί. Πολύ ωραίο όνομα έχεις, μπαρμπατέ μου. Δεν μου λες, μήπως μπορείς να μ' αφήσεις να λείψω λίγο πάνω στη γουρουνοπούλα σου στο βατραχάκι μου. Είχα χαϊδία. Γιατί χαϊδία. Έτσι που είναι ξεκινιασμένο και με τα μάτια πεταμένα έξω. Είχα τι έχεις. Τι έχει. Όχι πάνω στη γουρουνοπούλα μου, όχι. Εγώ δεν μπορώ να κρατηθώ, θα λείψω το βατραλόγι πάνω στη γουρούνα. Και θα το φάω! Μανούλα μου, είναι το ωραιότερο, το πιο νόστιμο πράγμα που έχω φάει! Να το ξανακάνω πάλι! Πάει μου, τι μ' αγάρισε ο άντρας! Κρυπομονή, κρυπομονή! Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά! Μα δεν υποφέρεσαι πια! Δεν υποφέρεσαι! Δεν είναι διάκανο! Πάρε και τότε! Πάρε και την άλλη! Μου ιδιοθεματίστηκα! Τι να κάνω τώρα! Τι να κάνω τώρα! Με ζημάτισε! Μου είπε αδέρφια! Τρεχάτε να μη σώσετε! Με ζημάτισε Μιλωνά! Αμάν! Τι θα κάνω τώρα! Αχ, γλίτωσα με το λίγο κατσαράκι! Πώς θα γλιτώσω τώρα μολόπουλο το ασκέρι! Πρέπει να φύγω από το Μήλο! Αν με βρουν, θα μου βγάλουν κανένα μάτι! Θα μου βγάλουν κανένα χέρι! Θα με κάνουν τα λωτιά τα λεμονισμένα! Όχι, δεν μπορώ να φορούν από εδώ, πάνω από εδώ, πάνω από εδώ! Έλα, μουλαράκι μου, έλα, έλα, πάνε σε παρακαλώ γρήγορα! Περίμενε να σου φέρω! Περίμενε να σου φέρω και τα δύο σακιά, περίμενε! Ένα δεξιά! Ένα αριστερά! Έλα μου ρε πες! Άντε, γρήγορα μολαράκι μου! Πάμε γρήγορα για το χωριό! Γρήγορα σου λέω βρε μολάρι! Γρήγορα! Βοήθεια! Βοήθεια, δεν μ' ακούει κανείς! Κάικα, ζηματίστηκα! Δεν είχε περάσει πολλή ώρα και να σου και φτάνει στο Μήλο ολόκληρο τα σκέρι. Άλλος καβάλασε μια γάτα. Άλλος καβάλασε ένα σκύλο και ένας ψηλός ήσαμε εκεί πάνω, καβάλασε ένα πετινό. Ένας κοντός σαν το ρεβίθι καβάλασε ένα ψηλό γάιδαρο. Τρέχουν, βρίσκουν το λυκοκατζαράκι που ακόμα σκούζει και στριγκλίζει πάνω στη στέγη και το ρωτούν όλοι μαζί. Ποιος έκαψε, βλέ, ποιος έκαψε. Με έκαψε ο Μπάρμπα πατός μου. Ο Μπάρμπα πατός μου, σου λέω. Πώς κάηκες απατό σου! Κάηκε με καφέ! Βλέ με θυσμένος ήσουν! Βλέ στραβά σκέπεσες πάνω στη θράκα! Δεν ήμουν ούτε με θυσμένος ούτε στραβός! Ούτε έπαιγα πάνω στη θράκα! Μόνο με έκαψε ο Μπαρμπαπατός! Ο Μιλωνάς θα το
μαζί πάλι κατρακυλούν για το μιλάρι. Το ξαναφτάνουν, ξαναψαχουλεύουν, ξαναγυρίζουν στο μήλο και πάλι τα ίδια από την αρχή. Πάνε και έρχονται και ξαναπάνε και ξαναέρχονται. Ο Μπαρμπανικολός δεν ήξερε τι να κάνει. Ώσπου λάλησε ο πρώτος πετινός. Και να ξανάρθουν, λάλησε τρίτη φορά ο πετινός και τότε ο αρχηγός των λυκοκατζάρων φώναξε τρομαγμένος. Ο μαύρος είναι! Ο μαύρος είναι ο πετινός!